Κλείνουμε νωρίς. Λέω να πάμε στο σπίτι. Να μαγειρέψουμε. Εσύ θα αναλάβεις τη γαλοπούλα. Είδες, το έχεις, δεν το έχεις, πάλι στη μαγειρική με έριξες. Όχι, το λέω επειδή μαγειρεύεις καλά, ρε, γι' αυτό. Ναι. Καλά, εντάξει, θα βάλω κάστανα, θα βάλω κουκουνάρι, θα βάλω δαμάστινα, σταφίδες. Κανένα σίκο μην ξεχάσεις να βάλεις. Το πιάσε το υπονοούμενο. Πάμε! Τα κλειδιά μην ξεχάσεις. Τσιμπάει. Πώς σας φαίνεται? Δεν έχω βάλει καλύτερο κουστούμι. Ειλικρινά σας το λέω, δεν έχω βάλει καλύτερο κουστούμι. Αλλά κοιτάξτε τι γίνεται. Υπάρχουν μερικά θέματα. Δηλαδή αυτό αν δεν κάθεται, δεν ξέρω αν γίναμε σαφείς. Ναι, αλλά πρέπει να έχουμε κάτι να μοιράσουμε αν ποτέ. Ποτέ. Ναι, αλλά ας έχουμε εμείς κάτι κοινό, ένα παιδάκι ας πούμε. Συγγνώμη παιδιά, ήταν κατελημένη η άλλη τουαλέτα. Με συγχωρείς που σε ενοχλήσαμε. Δεν με ενοχλήσατε καθόλου. Κάντε δουλειά σας. Συνέχισε Διονυσάκη, καλά το πας. Λιονταράκι. Σ' αγαπώ. Πες τα Λενίδη. Πατέρα. Είδες εδώ να πεις ότι αγαπάς την αδερφή σου. Τι κάνεις εσύ εδώ? Τι κάνω, φυλάω σκοπιά γερμανικό νούμερο. Ρε πατέρα. Να την ξέρω ευθύς αμέσως, το καταλαβαίνεις. Αυτό που κάνεις είναι. Τι είναι? Θα το βρω, περίμενε. Δεν είναι σωστό. Δεν είναι σωστό. Τσακίσου, θα σε ξεχέσω αύριο που δεν μπορώ να φωνάξω. Πήγαινε. Χαριτούρι, ξεκαμπίστρο το. Στο φαρμακείο, στο ψαρά, στο σούπερ μάρκετ. Μια εβδομάδα έλειψε η γυναίκα σου και το παίρνεις χαροπύρικο κυρά. Να σου ρωτήσω κάτι, στο πάτωμα τι βάζεις, γιατί αυτό που χρησιμοποιώ εγώ δεν πιάνει. Διονύση, μπορείς να κατεβάσεις τον τόνο της φωνής σου? Πες μου τι θέλεις να κάνω για σένα. Άσε με να το σκεφτώ λίγο. Γιατί πανηγυρίζεις πάλι? Δεν καταλαβαίνεις. Κάνουμε να δούμε, άντε. Ελένη μου, αγάπη μου. Μια τελευταία ερώτηση. Άμα είναι τελευταία κάτι, σ' ακούω. Τι είναι οργασμός? Οργασμός είναι κάτι που. Κοίτα, δεν μπορώ έτσι απλά να σου το πω αυτό, θέλει λίγο. Δεν μπορείς να μου πεις με δύο λόγια? Πες με δύο λόγια. Ναι, θα σου πω με δύο λόγια. Οργασμός είναι όταν δύο άνθρωποι είναι πάρα πολύ αγαπημένοι και είναι συνέχεια μαζί και αισθάνονται έτσι σαν να τους γαργαλάνε και γελάνε και βλέπουν πυροτεχνήματα και ακούνε μουσικές. Αχ, τέλεια, μπορώ να έχω ένα τέτοιο? Δεν μπορείς να έχεις ένα τέτοιο γιατί δεν είναι ακόμα, δεν μπορείς ακόμα. Γιατί κοίταξε, είναι. Θα σου εξηγήσω κάποια άλλη στιγμή, εντάξει. Καλά, πάω να ρωτήσω κάποιον που ξέρει. Βρε Διονύση μου, πυροτεχνήματα και αστέρια και μουσικές. Γιατί εσύ δεν τα ακούς? Μπορώ να έχω ένα τέτοιο? Αγάπη μου, γιατί κάνεις έτσι? Μπορείς να έχεις ένα τέτοιο. Έλεγα να σε ρωτήσω, το γήπεδο της Λεωφόρου είναι ανοιχτό? Το βλέπω έρημο. Άνθρωπος δεν πατάει, σε λίγο δεν θα πηγαίνουν ούτε οι παίκτες. Αστείο ήταν, Ελένη, αστείο ήταν. Συμφωνώ κι εγώ. Τέρμα οι γυμνισμοί. Εκτός ορισμένων περιπτώσεων. Ποιον? Τι ποιον? Ποιον? Τι ποιον, το δικό μας, τι ποιον, αυτό είναι το ποιον. Α, καλά, αυτόν. Διονύση, σταμάτα να ζητάς τη βοήθεια του κοινού. Ήρθε ο αδερφός μου, η Λίλα. Επιτέλους γνωρίζαμε. Επιτέλους, γιατί το καθυστερήσατε τόσο? Καθίστε. Όχι, δεν θα καθίσουμε γιατί έχουμε το αυτοκίνητο στο πάρκινγκ. Μα ποιο πάρκινγκ? Θα πιείτε κάτι? Διονύση, να σε ρωτήσω κάτι. Τι, γιατί οι Έλληνες είμαστε τόσο καλοί εραστές? Και ειδικά οι μαυροτσούκαλοι? Και ειδικότερα εγώ? Όχι, δεν ήθελα να σε ρωτήσω αυτό. Πώς... Εσύ θες τίποτα? Τι είναι αυτό σήμερα, τι είναι αυτό το πράγμα, δεν. Διονύση, με τρομάζεις. Πρέπει να κάνουμε κάτι δραστικό. Δραστικό σαν τι? Δραστικό σαν τι, Διονύση? Μα και πήγαινε τίσου, σε παρακαλώ, δεν είναι πράγμα αυτό. Πήγαινε τίσου. Τι είναι αυτό? Πώς δεν τ' άκουσα, αυτό είναι επιστημονική φαντασία. Αυτά τα λένε κάτι βάζελοι, ένθεν, κέθεν, κήθεν και ντέθεν. Πώς το πες αυτό? Τίποτα, άστο. Ο Θανάσης δεν έχει ανάγκη. Ο Θανάσης ξέρει τα πάντα, σαν και εμένα. Φτάνει να καταφέρει να μπει στην ομάδα, Διονύση μου, πες μου ότι με καταλαβαίνεις, έστω και λιγάκι. Σε καταλαβαίνω, μωρό μου, σε καταλαβαίνω. Αλλά! Καληνύχτα, Διονύση.
Και κλείσε τα μάτια. Δεν μπορώ κάθε βράδυ να κοιμάμαι με το μάτι γαρίδα. Το αισθάνομαι. Πόσος καιρός μου μπαίνει. Διονύση! Τι δύο. Αστέρια, βρε Διονύση. Ευχή έκανες. Έκανα. Εσύ έκανες? Τι να κάνω. Καλό, Δεν είναι καλό. Καλό δεν. Τι έγινε, έχουμε πρόβλημα με τους Ολλανδέζες. Κάνουν τις δύσκολες κουνήματα. Τις δύσκολες κουνήματα. Αλλά εμείς θα θέλουμε κάτι πολύ, τι κάνουμε. Δεν διστάζουμε και το παίρνουμε. Μπράβο, έτσι θέλω. Πάμε να κοιμηθούμε εμείς, Ελένη. Πάμε για ύπνο εμείς, Ελένη. Λοιπόν, παιδιά, πήγαινε και στα κρεβάτια σας, τέρμα η μουσική, μη με αναγκάσετε να ξανάρθω. Μη με αναγκάσετε να ξανάρθω. Κρυώνω. Καλά πες του, δεν θα αλλάζω εγώ πάντως. Δεν θα αλλάζει αυτός πάνες. Ποιος θα αλλάζει. Ποιος θα αλλάζει? Εκείνος. Εκείνος λέει. Γιατί εγώ. Γιατί αυτός? Μου τα είπε η Βίκη χθες, την έπριξα. Δεν είναι εκείνη η έγκυος, η Ελένη είναι. Τι είναι η Ελένη? Δεν τρέπεσαι, ακόμα δεν παντρευτήκατε. Σε τύλιξε! Πούς! Η Ελένη. Έχεις δύο πόπες, έλα. Εδώ είστε μόρτες. Κάντονε Σταύρο, κάντονε, έβαλ του φωτιά και καύτονε. Σωστός. Για χαραντάν και τα κουκιά μπαγλάν. Τι έπαθε αυτός, ρε. Τι να πάθαμε, θα βλέπω καμιά ταινία εκεί πέρα με το φέρμα και το μιμείτε, τα γόρι μου. Εντάξει μωρέ, καθάρισα. Δεν ήταν τίποτα τελικά. Τι καθάρισες, ποιον καθάρισες, δηλαδή. Το Πετράκι. Το έδωσα μία που είδε τον ουρανό σφοντήλιο τύπος. Τον ξάπλωσα στο πάτωμα, σας λέω. Μπράβο, Λεβέντη μου, είδες που νομίζουμε ότι οι άλλοι είναι πιο δυνατοί. Τίποτα. Κότες είναι όλοι. Εμείς είμαστε πιο δυνατοί, έτσι. Μπράβο, Λεβέντη μου. Τα γόρι μου, μίλησε το μαυροτσουκαλέικο. Μωρέ, το 50 μίλησε, αλλά. Τι ψαρε, Λέω πλησιάζω τα 50 και το γιορτάζουμε μαυροτσούκαλι, έτσι. 50.